Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω τι πρέπει να παίξετε για να είστε σε θέση να συνοδεύσετε ένα κομμάτι το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό χαμπανέρα. Η χαμπανέρα είναι ένας ρυθμός ο οποίος μετριέται στα 4 τέταρτα και πάρα πολλά γνωστά κομμάτια είναι γραμμένα στο συγκεκριμένο ρυθμό. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι το Απορώ, που το έχει τραγουδήσει ο Μάκης ο Χριστοδουλόπουλος και ο Γιάννης ο Πάριος, που είναι και δικό του κομμάτι. Είναι το Γύρισε κοντά μου του Στράτου Διονυσίου και πολλά άλλα γραμμένα πάνω στο συγκεκριμένο ρυθμό. Τώρα, ο συγκεκριμένος ρυθμός μπορεί να παιχτεί με μία μόνο μορφή. Μοιάζει πάρα πολύ με τον μπαγιό αυτός ο συγκεκριμένος ρυθμός. Είναι σαν ένα αργό μπαγιό. Πάμε να το δούμε πώς θα το παίξουμε. 4 τέταρτα λοιπόν και ξεκινάμε με την πένα κάτω, την νότα ρε στο ισχυρό. Και πάμε αργά. 1, 2, 3, 4. Δηλαδή έχουμε 1 τέταρτο, στο δεύτερο τέταρτο το σπάμε σε 2 όγδα και μετά 1 τέταρτο στο 3 και στο 4 πάλι 1 τέταρτο. Είναι πάρα πολύ απλός ρυθμός. Πάμε να το ξαναδούμε. 1, 2, 3, 4. Πανεύκολο. Πάμε να το δούμε τώρα και σε κανονικό τέμπο, σε ένα κομμάτι, πώς θα το παίξουμε. Μπορούμε, αν θέλουμε, για να κάνουμε κάτι διαφορετικό, να μην κάνουμε την πένα πολύ απότομα κάτω στο 2, να την πάμε με sweep, να την κατεβάσουμε δηλαδή λίγο πιο αργά. Θα δώσει την αίσθηση ότι έχει μια διάρκεια. Ακούστε τι εννοώ. Αυτό. Να κλέψουμε λίγο. Αυτό. Αν και το πιο σωστό είναι η πρώτη μορφή που παίζουμε κοφτά, δηλαδή αυτό. Αυτό είναι. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Καλή μελέτη!